το κοράκι και ο κύκνος. Το κοράκι που τόσο βασανιζόταν να ζήσει άρχισε να μην είναι ευχαριστημένο με την τύχη του. Κάθε φορά που έβλεπε τον κύκνο να κολυμπάει όλος χάρη, πήγαινε να σκάσει από τη ζήλια του. «Τι είναι αυτό που κάνει τον κύκνο τόσο κάτασπρο και ωραίο?» έλεγε μέσα του. «Μήπως το νερό έχει τη μαγική δύναμη να αλλάζει τα μαύρα φτερά?» Πέταξε λοιπόν το κοράκι από τη φωλιά του και κατέβηκε στις λίμνες και τα ποτάμια. Πήγε και λούστηκε και πλήθηκε. Άδικα όμως. Τα φτερά του έμειναν κατάμαυρα, όπως πρώτα. Επιμήθειον. Τον αράπη όσο και να τον πλένεις, πάντα μαύρος μένει.